Αυτή είναι η ώρα της δικαίωσης και των πανηγυρισμών, η ώρα της πρόκρισης στις τέσσερις καλύτερες ομάδες της Ελλάδας για ακόμα μία χρονιά για την μεικτή K16 της ΕΠΣΗ. Η νίκη με 2-1 επί της Λάρισσας στον πρώην τελικό έφερε άλλη μία μεγάλη επιτυχία για το ηρακλειώτικο ποδόσφαιρο, με την συμπαράσταση του κοινού που βρέθηκε στο Ατσαλένιο να είναι μοναδική και να σπρώχνει το συγκρότημα του Ηρακλείου προς μια τεράστια πρόκριση. Αντίπαλος στον ημιτελικό για το Ηράκλειο θα είναι σε ουδέτερη έδρα ο νικητής του αγώνα 12άνησα Αργολίδα που παίζουν το Σάββατο, ενώ ο άλλος ημιτελικός είναι μεταξύ Κοζάνης και Πέλλας. Στην πρώτη μόλις φάση του αγώνα, ο Ζανής Τζαγκαράκης με υπέροχη προσπάθεια άνοιξε το σκορ και έδωσε το ψυχολογικό πλεονέκτημα στους γηπεδούχους, με τον ίδιο να έχει κι άλλη μια μεγάλη ευκαιρία για γκολ λίγο αργότερα. Η Λάρισα είχε μια καλή στιγμή με τον Σαΐτη με τον Χαχλιουτάκη να αποκρούει. Μέσω 45 το Ηράκλειο άγγιξε το δεύτερο γκολ με το δοκάρι να σταματά την κοντινή κεφαλιά του Τζιράκη. Στο δεύτερο ημίχρονο έγινε άψογη διαχείριση και το 2-0 ήρθε στο 74 μετά από φάουλ του Χότζα και κεφαλιά του Βγόντζα, με το Ηράκλειο να αγκαλιάζει έτσι την πρόκριση. Οι γηπεδούχοι είχαν κι άλλες καλές στιγμές. Και παρότι η Λάρισα μείωσε 2-1-87 με τον Αρσένη, η ομάδα του Βασίλη Μπαστάκη, ουδέποτε άφησε περιθώριο αμφισβήτησης και έφτασε στην πρόκριση που πανηγυρίστηκε έξαλλα μετά το τέλος του αγώνα. Είστε οι καλύτεροι και θα το δείξουμε στα νέα κατά δύο βήματα. Πιστεί στο πλάνο μας, είχαμε πει από την αρχή αυτά τα παιδιά, αυτό που συμβαίνει με αυτά τα παιδιά είναι εκπληκτικό. Όποιος κάτσει να δει ένα παιχνίδι δικό μας, ειδικά τώρα που όσο περνάει είναι η κρισιμότητα των παιχνιδιών είναι σημαντική, υπάρχει εμπιστοσύνη σε αυτό που κάνουμε και θα συνεχίσουμε με τον ίδιο τρόπο. Ούτε άγχος έχουμε βάλει ένα στόχο να πάρουμε το Πανελλήνιο, για μας δεν αλλάζει κάτι. Είναι άλλο ένα παιχνίδι στους τέσσερις. Okay, μέσα στο ποδόσφαιρο υπάρχουν όλα τα αποτελέσματα, το ξέραμε από την αρχή. Κυνηγάμε σε κάθε παιχνίδι την νίκη και να φτάσουμε στο στόχο μας.